εγκρίθηκε ο νέος οργανισμός εσωτερικής υπηρεσίας του Δήμου Ασπροπύργου, καθιστώντας τον πρώτο Δήμο της Αττικής και έναν από τους πρώτους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης της χώρας που του δίνει τη δυνατότητα να καταστήσει τις υπηρεσίες του πιο σύγχρονες και αποτελεσματικές. Ο Δήμαρχος Ασπροπύργου, κ. Νικόλαος Μελετίου, εξέδωσε σχετική ανακοίνωση για το θέμα αυτό. Ας την παρακολουθήσουμε. 29 ημέρες από τη ψήφισή του στο Δημοτικό Συμβούλιο και 19 ημέρες από τη στιγμή που ενημέρωσα υπεύθυνα και ξεκάθαρα τους εργαζόμενους του Δήμου μας, είμαι στην ευχάριστη θέση να γνωστοποιήσω την έγκριση του νέου Οργανισμού Εσωτερικής Υπηρεσίας του Δήμου Ασπροπύργου. Χωρίς την παραμικρή παρατήρηση, σημειώνει χαρακτηριστικά στην ανακοίνωσή του ο Δήμαρχος Ασπροπύργου, κ. Νικόλαος Μελετίου. Η εξέλιξη αυτή καθιστά το Δήμο μας τον πρώτο της Αττικής και έναν από τους πρώτους ΟΤΑ της χώρας που αποκτά εκείνο το πλαίσιο λειτουργίας που του δίνει τη δυνατότητα να γυρίσει σελίδα, να καταστήσει τις υπηρεσίες του σύγχρονες και αποτελεσματικές, να διασφαλίσει και να αξιοποιήσει στο έπακρο το προσωπικό του και να ανταποκριθεί με επιτυχία στις υποχρεώσεις και τις νέες αρμοδιότητες που αναλαμβάνει μέσω της υλοποίησης όσων προβλέπει ο Καλλικράτης. Η συγκεκριμένη επιτυχία, αποτέλεσμα της μελετημένης οργανωμένης προσπάθειας της Δημοτικής Αρχής και των στελεχών του Δήμου μας, έρχεται να υπογραμμίσει για μία ακόμη φορά τη συνεπή υλοποίηση όσων υποσχέθηκα δημόσια, προεκλογικά και μετεκλογικά. Συνιστά έμπρακτη απόδειξη υλοποίησης μιας πορείας που σχεδιάστηκε με όραμα και προοπτική και γίνεται πράξη με υπευθυνότητα και νοικοκυρεμένη δουλειά για τον Ασπρόπυργο της προόδου και των υψηλών στόχων. Μετά την έγκριση του νέου οργανισμού εσωτερικής υπηρεσίας του Δήμου Ασπροπύργου, ο Δήμαρχος της πόλης έδωσε στη δημοσιότητα την αναφορά καταγγελία 4 δημοτικών συμβούλων του Δήμου που υπέβαλαν στην αποκεντρωμένη διοίκηση Αττικής αναφορικά με την έγκριση του νέου οργανισμού. Αναφορά καταγγελία προς την αποκεντρωμένη διοίκηση Αττικής πριν την έγκριση του νέου Οργανισμού Εσωτερικής Υπηρεσίας του Δήμου Ασπροπύργου υπέβαλαν 4 δημοτικοί σύμβουλοι του Δήμου, ζητώντας πριν την έγκριση να ληφθούν υπόψη οι παρακάτω καταγγελόμενες παρατηρήσεις. Πρώτον, ο Οργανισμός Εσωτερικής Υπηρεσίας που εγκρίθηκε λαμβάνει υπόψη του τον πρότυπο οργανισμό της ΕΤΕΑ επί κατηγορία των μεγάλων δήμων, χωρίς φυσικά να ανήκουμε πληθυσμιακά εκεί. Δεύτερο, στο άρθρο 1 προβλέπεται 12 διευθύνσεις χωρίς γενική διεύθυνση, με αποτέλεσμα την παντελή έλλειψη συντονισμού. Τρίτον, έχει ενιαία διεύθυνση πολεοδομίας και τεχνικών υπηρεσιών, όπου ο ελεγκτής ταυτίζεται με τον ελεγχόμενο. Τέταρτον, στη διεύθυνση περιβάλλοντος εντάσσεται πολιτική προστασία και στη διεύθυνση καθαριότητας το πράσινο, ενώ θα έπρεπε να ήταν αντίστροφα. Όλοι γνωρίζουμε ότι η πολιτική προστασία, όταν ενεργοποιείται, χρησιμοποιεί εξοπλισμό και προσωπικό που ανήκει κυρίως στην καθαριότητα και όχι στο περιβάλλον. Πέμπτον, στην ενότητα ΔΕΛΤΑ, υπηρεσίες κοινωνικής προστασίας, παιδείας και πολιτισμού, έχει αδικαιολόγητα 2 διευθύνσεις και επίσης δεν προβλέπει ούτε καν τμήμα για τους παιδικούς σταθμούς που από αυτόνομο νομικό πρόσωπο τους ενσωμάτωσε στο Δήμο. Έκτον, στα άρθρα 30 και 31, όπου είναι οι θέσεις μόνιμων και η ΔΑΚ, έχει συμπεριλάβει και το προσωπικό των παιδικών σταθμών μετά την κατάργησή του σαν νηπή, χωρίς να έχει προηγηθεί η έκδοση διαπιστωτικής πράξης του Δημάρχου, όπως ρητά προβλέπεται από τις οδηγίες για τις θέσεις του προσωπικού. Έβδομο, στο άρθρο 34, που αφορά τους προϊσταμένους των υπηρεσιών, εξαιρεί παράνομα του ΙΔΑΧ, αγνοώντας το προεδρικό διάταγμα 19/2011, που επιτρέπει την επιλογή τους. Από την πλευρά του, ο κ. Μελετίου δημοσιοποίησε και την απάντηση του Δήμου στην εν λόγω αναφορά καταγγελία των Συμβούλων της Αντιπολίτευσης. Ας δούμε τη σχετική ανακοίνωση. Ο Οργανισμός Εσωτερικής Υπηρεσίας του Δήμου Ασπροπύργου ακολούθησε κατά γράμμα τις Γενικές Οδηγίες για την προσαρμογή των πρότυπων σχεδίων Οργανισμών Εσωτερικών Υπηρεσιών. Στηριζόμενος στις συγκεκριμένες σαφείς οδηγίες και με δεδομένο το συσχετισμό των πληθυσμιακών κριτηρίων του αριθμού των εργαζομένων του και των τακτικών εσόδων του, όπως αποδεικνύονται από τα συνημένα 2 και 3, στο νέο Οργανισμό Εσωτερικής Υπηρεσίας που ενέκρινε, ακολούθησε κατά βάση τα πρότυπα της ΕΕΤΑ του Μεσαίου προς Μεγάλο Δήμο. Για τούτο, δοθέντως ότι με βάση τα πληθυσμιακά κριτήρια της απογραφής του 2001 ανήκουμε οριακά στους μικρούς τους μεσαίους Δήμους, αλλά βάσει των κριτηρίων που αφορούν στον αριθμό των απασχολούμενων ανήκουμε στους μεγάλους Δήμους. Σε ό,τι αφορά στον υποσημείο 2 ισχυρισμό των Δημοτικών Συμβούλων, επισημαίνουμε ότι δεν προβλέπεται γενικός διευθυντής στους μεσαίους ως μεγάλους Δήμους, αλλά η υποστήριξη του Δημάρχου ή από Γενικό Γραμματέα ή από Γενικό Διευθυντή, τονίζοντας ότι ο Δήμος Ασπροπύργου επέλεξε την πρώτη δυνατότητα που του δίνει ο νόμος. Σε ό,τι έχει σχέση με τον ισχυρισμό υπαριθμών 3, επισημαίνουμε τα κάτωθη. Γενικά, η εξειδίκευση των πρότυπων στις ιδιαιτερότητες του κάθε Δήμου μπορεί να πάρει μία από τις ακόλουθες μορφές. Μετακίνηση μιας υπηρεσίας ή αρμοδιότητας από μία μονάδα σε άλλη, παραδείγματος χάρη μετακίνηση του τμήματος πολεοδομίας από τη Διεύθυνση Περιβάλλοντος στη Τεχνική Υπηρεσία. Ο ισχυρισμός με αριθμό 4 στην αναφορά των 4 Δημοτικών Συμβούλων καταρρίπτεται επίσης με το συνημμένο υπαριθμόν 8 του πρότυπου οργανισμού, στο οποίο ρητός περιγράφονται οι υποχρεωτικές δημοτικές υπηρεσίες.
Συγκεκριμένα αναφέρεται ως υποχρεωτική υπηρεσία περιβάλλοντος και πολιτικής προστασίας. Σε ό,τι έχει σχέση με το σημείο 5 της αναφοράς των Δημοτικών Συμβούλων, ο οδηγός προσαρμογής αναφέρει ρητός: η Διεύθυνση Κοινωνικής Προστασίας, Παιδείας και Πολιτισμού θα μπορούσε να χωριστεί σε Διεύθυνση Κοινωνικής Προστασίας και Δημόσιας Υγείας και σε Διεύθυνση Παιδείας και Πολιτισμού, αν ο Δήμος θεωρεί ότι θα έχει σημαντική δραστηριότητα σε θέματα διαβίου μάθησης. Με δεδομένο ότι ο Δήμος Ασπροπύργου λειτουργεί ήδη εδώ και 4 χρόνια θεσμούς διαβίου μάθησης, όπως το Ανοιχτό Λαϊκό Πανεπιστήμιο, το Δημοτικό Ποντιακό Θέατρο, το Σχολείο Ελληνικής Γλώσσας και Πολιτισμού, τη Σχολή Γονέων και τη Λέσχη Ανάγνωσης, αποδεικνύεται ότι ήταν επιβεβλημένη η διαμόρφωση 2 διευθύνσεων. Σε ό,τι αφορά το σημείο 6 της αναφοράς, επισημαίνεται ότι η κατάργηση του νομικού προσώπου παιδική και βρεφονιπιακή σταθμή του Δήμου Ασπροπύργου, που προηγήθηκε της τροποποίησης του Οργανισμού Εσωτερικής Υπηρεσίας, ακολουθεί την προβλεπόμενη διαδικασία κατά εφαρμογή της απόφασης του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου Ασπροπύργου, όπως άλλωστε το γνωρίζει και η αρμόδια υπηρεσία της αποκεντρωμένης διοίκησης. Τέλος, σε ό,τι αφορά τον ισχυρισμό υπαριθμών 7 της αναφοράς των 4 συμβούλων, το ανακριβές του αποδεικνύεται από τα αναφερόμενα στο άρθρο 34 του Οργανισμού Εσωτερικής Υπηρεσίας που σας υποβάλαμε, τον ειδικό πίνακα του οποίου τονίζεται επί λέξη κλάδι μονίμων υπαλλήλων και αντίστοιχες ειδικότητες του ΙΔΑΧ. Να αλλάξουμε όμως θέμα, προσωρινό τέλος, μέχρι βέβαια να ανακοινωθούν οι βάσεις των σχολών, μπήκε σήμερα στο άγχος των μαθητών που δοκιμάστηκαν φέτος στις πανελλήνιες εξετάσεις, καθώς αναρτήθηκαν οι βαθμολογίες σε όλα τα λύκεια της χώρας. Και στο Λύκειο Ασπροπύργου, λοιπόν, οι υποψήφοι πήγαν από νωρίς για να δουν τις βαθμολογίες τους. Ας δούμε όμως πώς αναμένεται να κοιμαθούν οι βάσεις των σχολών με βάση πάντα τα βαθμολογικά στοιχεία των υποψηφίων. Αισθητή πτώση των βάσεων σε περιζήτητες σχολές της Αθήνας και της Θεσσαλονίκης, έως και εντυπωσιακή πτώση στα περιφερειακά τμήματα της χώρας, αναμένεται να δείξουν τα βαθμολογικά στοιχεία των υποψηφίων. Έτσι, οι υψηλόβαθμες σχολές του 2ου και του 4ου επιστημονικού πεδίου, δηλαδή οι φυσικομαθηματικές σχολές, οι πληροφορικοί και οι πολυτεχνικές, θα έχουν χαμηλότερη βάση εισαγωγής. Τόση αναμένεται να έχουν και οι ιατρικές, οι οδοντιατρικές και οι φαρμακευτικές σχολές, καθώς και οι παιδαγωγικές και νομικές του 1ου επιστημονικού πεδίου. Εν τω μεταξύ, τρέχει προθεσμία συμπλήρωση των μηχανογραφικών δελτίων των υποψηφίων, η οποία λήγει στις 28 Ιουνίου. Πολλοί όμως είναι υποψήφοι και εκπαιδευτικοί που υποστηρίζουν ότι πρέπει να δοθεί παράταση, καθώς η διαδικασία φέτος θα είναι νέα και θα γίνεται μόνο μέσω του διαδικτύου. Μια βραδιά αφιερωμένη στην παραδοσιακή μουσική και στους παραδοσιακούς χορούς πραγματοποιήθηκε στο Κινηματοθέατρο Γαλαξίας στον Ασπρόπυργο. Τα τμήματα του χορευτικού του Πνευματικού Κέντρου του Δήμου μίμησαν για μία ακόμη φορά την παράδοση και καταχειροκροτήθηκαν από το κοινό που γέμισε την αίθουσα του Κινηματοθεάτρου. Ας πάρουμε μια μικρή γεύση. Κάτωση, λέει κάτωση για λόγιωτη, σαν κυραγυριώτησα. Βαρέσαν το Γιάννακι μωρέ μάτια μου, βαρέσαν το Γιάννακι μωρέ φρύδια μου. Μαθαίνω τους χαβάες και τα τσακίσματα.
συνεχίσουμε τώρα με την αθλητική μας ενημέρωση. Ο πρόεδρος της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Θείου αλλά και πρόεδρος της Επιτροπής Περιφερειακού Πρωταθλήματος, Γιώργος Σαρής, έκανε την πρότασή του όσον αφορά τη δομή του Περιφερειακού Πρωταθλήματος για τη σεζόν που ακολουθεί. Μια πρόταση που επηρεάζει άμεσα τόσο τις ομάδες που αγωνίζονται στο εν λόγω πρωτάθλημα, αλλά και όσες θα αγωνιστούν στα τοπικά πρωταθλήματα των ενώσεών. Το θέμα της δομής του Περιφερειακού Πρωταθλήματος είναι ένα από τα φλέγοντα ζητήματα που έχει να αντιμετωπίσει η Ελληνική Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία. Τα οικονομικά προβλήματα που έχουν να αντιμετωπίσουν οι περισσότερες ομάδες είναι δεδομένα και κανείς δεν ξέρει ποια σωματεία και πόσα θα αγωνιστούν τελικά. Ο πρόεδρος της Επιτροπής Πρωταθλήματος, Γιώργος Σαρής, τόνισε ότι όλοι στην ΕΠΟ προβληματίζονται με τη δομή που θα έχει το νέο Περιφερειακό Πρωτάθλημα. Αν δεν υπάρξουν παραιτήσεις ομάδων, τότε οι όμιλοι θα είναι 10 και οι πρωτοπόροι από κάθε όμιλο θα δώσουν αγώνες μπαράζ, ώστε 5 από αυτούς να εξασφαλίσουν το εισιτήριο για τη Football League 2. Το θέμα του υποβιβασμού, αν δεν υπάρξει μείωση των σωματείων, τότε 8 ομάδες από κάθε όμιλο θα αποχαιρετήσουν την κατηγορία για να φτάσουν σύνολο τις 80. Από τα τοπικά πρωταθλήματα των ενώσεων, οι 56 πρωταθλητές, 53 πρώτοι και οι δευτεραθλητές από Αθήνα, Πειραιά και Θεσσαλονίκη θα δώσουν αγώνες μπαράζ σε ουδέτερα γήπεδα και οι 28 θα ανέβουν στο Περιφερειακό Πρωτάθλημα. Αυτές οι αποφάσεις θα ληφθούν στο πλαίσιο της μείωσης που επιχειρεί η ΕΠΟ για τις ομάδες. Η Επιτροπή Πρωταθλήματος επίσης θα εισηγηθεί στην Γενική Συνέλευση να μειωθούν από 4 σε 2 οι παίκτες κάτω των 20 ετών που αγωνίζονται υποχρεωτικά στην ενδεκάδα καθ' όλη τη διάρκεια του αγώνα. Η Επιτροπή οδηγήθηκε σε αυτή την απόφαση γιατί οι επαρχιακές ενώσεις δεν μπορούν εύκολα να βρουν παίκτες κάτω των 20, αλλά και για να προφυλάξει τα σωματεία από το να δαπανούν υπέρογκα ποσά για μεταγραφές νεαρών ποδοσφαιριστών. Η προθεσμία για την υποβολή των δηλώσεων συμμετοχής στο νέο πρωτάθλημα θα παραταθεί για τις 5 Αυγούστου αντί για τις 29 Ιουλίου που ήταν προγραμματισμένο. Η δήλωση θα υποβάλλεται με το σχετικό έντυπο που θα αποστέλλεται στις ομάδες και πρέπει να συνοδεύεται υποχρεωτικά με παράβολο συμμετοχής 500 ευρώ, αλλά και βεβαίωση μη οφειλής από το λογιστήριο της ΕΠΟ αλλά και της Ένωσης που ανήκει το εκάστοτε σωματείο. Καλώς εχόντων των πραγμάτων, το πρωτάθλημα θα ξεκινήσει στις 25 Σεπτεμβρίου και θα ολοκληρωθεί τον πρώτο δεκαήμερο του Μαΐου. Πολύ κοντά στην απόκτηση του Λιούμπομιρ Φέισα βρίσκεται ο Ολυμπιακός. Η ερυθρόλευκη είναι πολύ κοντά στο μέσο της Παρτιζάν, ο οποίος θα έρθει τις επόμενες ημέρες στην Αθήνα για να ολοκληρωθεί και το τυπικό σκέλος της μεταγραφής. Ο Λιούμπομιρ Φέισα, όπως όλα δείχνουν, είναι ο εκλεκτός του Ερνέστο Βαλβέρντε για μια θέση στο κέντρο του Ολυμπιακού. Οι ηθήνοντες των ερυθρόλευκων φαίνεται να τα έχουν βρει σε όλα με την Παρτιζάν και πλέον ο παίκτης αναμένεται στη Αθήνα για να περάσει από ιατρικές εξετάσεις και να υπογράψει το συμβόλαιό του. Οι ιατρικές εξετάσεις του Σέρβου έχουν μεγάλη σημασία, καθώς ο Φέιζα είχε υποβληθεί σε εγχείρηση για αποκατάσταση των χιαστών του. Το σημαντικό στην όλη ιστορία είναι να μην προκύψει πρόβλημα από αυτές και είναι ξεκάθαρο ότι στον Ολυμπιακό θέλουν να είναι απόλυτα σίγουροι πως δεν υπάρχει πρόβλημα από τον τραυματισμό του διεθνούς άσου. Αν το ιατρικό επιτελείο των Πειραιωτών δώσει το OK, ο Ολυμπιακός θα προχωρήσει άμεσα στην ολοκλήρωση της μεταγραφής. Οι πληροφορίες αναφέρουν πως οι πρωταθλητές Ελλάδας τα έχουν βρει σε όλα με τους Σέρβους στα 2,5 εκατομμύρια ευρώ, ενώ συμφωνία υπάρχει στο οικονομικό και με την πλευρά του παίχτη. Για τον λόγο αυτό, ο ατζέντης του Face έφτασε στη χώρα μας για να κάνει τις τελικές συζητήσεις και να βρεθεί ο παίκτης ένα βήμα πιο κοντά στο λιμάνι. Σε ό,τι αφορά το θέμα της μεταγραφής του Κάρλος Σάντσες, στόχος του Ολυμπιακού είναι να ολοκληρώσει τις διαπραγματεύσεις με τη Βαλενσιέν όσο το δυνατόν γρηγορότερα. Η Βαλενσιέν εξακολουθεί να ζητά 4 εκατομμύρια ευρώ, με τον Ολυμπιακό να μην ανεβαίνει από τα 2,5. Ο Ολυμπιακός τα έχει βρει στο οικονομικό με το παίχτη, το Σάντσες μάλιστα να κάνει ό,τι περνά από το χέρι του προκειμένου να πείσει τη διοίκηση της ομάδας του να αποδεχτεί την πρόταση που έχει κάνει η πειραϊκή ομάδα. Στην πορτογαλική αγορά, την οποία γνωρίζει πολύ καλά, έχει εστιάσει το ενδιαφέρον του Ζεσουάλντο Φερέιρα. Ο προπονητής του Παναθηναϊκού φαίνεται να έχει στο στόχαστρό του 2 παίκτες της φιναλής του φετινού Europa League Braga και πολύ γρήγορα οι δικούντες του τριφυλιού αναμένεται να καταθέσουν επίσημη πρόταση για την απόκτησή του. Στην πορτογαλική αγορά φαίνεται να έχουν εστιάσει την προσοχή τους οι ηθήνοντες του Παναθηναϊκού. Ο Φερέιρα φαίνεται να έχει στο στόχαστρό του 2 παίκτες από τη φιναλής του φετινού Europa League Braga. Ο λόγος για τους Παολάου και Μαδρίδ, τους οποίους έχει σε μεγάλη εκτίμηση ο Ζεσουάλντο Φερέιρα. Ο Παολάου αγωνίζεται στο κέντρο της άμυνας και φαντάζει ως ο ιδανικός αντικαταστάτης του Ζαναλέγκ Μουμσόγκ. Ο Παολάου έχει 2 βασικά μεγάλα προτερήματα. Πρώτον, είναι ελεύθερος από την ομάδα του και δεύτερον, το συμβόλαιό του δεν ξεπερνούσε τις 300.000 ευρώ. Αυτό σημαίνει πως ο Παναθηναϊκός δεν χρειάζεται να καταβάλει κάποιο ποσό στους Πορτογάλους και πως δεν θα χρειαστεί να καλύψει κάποιο τεράστιο ποσό για την αμοιβή του ποδοσφαιριστή. Βέβαια, το άσχημο στην περίπτωσή του είναι ότι στο παιχνίδι για την απόκτηση του Βραζιλιάνου βρίσκονται η Σεβίλη και η Μπεσίκτας. Ένας ακόμη παίκτης της Μπράγκα, ο Αργεντίνος μέσος Μαδρίδ, φαίνεται να βρίσκεται στο στόχαστρο του Φερέιρα. Οι δυο τους άλλους συνεργάστηκαν στα πρώτα χρόνια του παίκτη στην Πορτογαλία, όταν ο Φερέιρα ήταν προπονητής της Μπράγκα. Το γεγονός ότι ο παίκτης δεσμεύεται με συμβόλαιο μέχρι το 2012
δεν προβληματίζει τους πράσινους, καθώς ο Μαδρίδ έχει ενημερωθεί από τη διοίκηση της Μπράγκα ότι θα μείνει ελεύθερος και ήδη ψάχνει για την επόμενη ομάδα του.